εσύ. Ακούς τη φωνή σου. Η ιστορία της ελληνικής μουσικής στα μάτια των ξένων. Με λένε Ελένη, εδώ είναι η εκπομπή η ιστορία της ελληνικής μουσικής ανάμεσα στα μάτια των ξένων. Και μια ομάδα ξένων μαθητών της Σχολείας Νέας Ελληνικής Γλώσσας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης έχει ετοιμαστεί ένα έργο για τα είδη της ελληνικής μουσικής, το οποίο θα μας παρουσιάσει σήμερα. Ο Τζον είναι ο μαθητής από τη Σκωτία και θα μας πει για το δημοτικό τραγούδι. Τζον, τι είναι γενικά ένα δημοτικό τραγούδι? Τα δημοτικά τραγούδια είναι παραδοσιακά τραγούδια. Εδώ και χρόνια πολλά δημοτικά τραγούδια είναι πολύ γνωστά. Όμως δεν είναι πολύ εμπορικά, γιατί συνήθως τραγουδιούνται από τους κανονικούς ανθρώπους όταν διασκεδάζουν. Εντάξει, και πώς ακούγονται τα δημοτικά τραγούδια? Τι στυλ έχουν? Είναι ζωηρή μουσική και συνήθως μπορούμε να ακούμε έναν χαρακτηριστικό ρυθμό. Όσον αφορά τους στίχους, τα δημοτικά τραγούδια περιγράφουν ρεαλιστικά θέματα από την καθημερινή ζωή. Για παράδειγμα, την αγάπη, τις οικογένειες, τη δουλειά στα χωράφια και τέτοια πράγματα. Συχνά οι στίχοι χρησιμοποιούν τοπικά γλωσσικά ιδιώματα από διαφορετικές περιοχές της Ελλάδας. Μήπως μπορείτε να μας πείτε το όνομα ενός δημιουργού των δημοτικών τραγουδιών? Πραγματικά όχι, δεν μπορώ, γιατί γενικά δεν ξέρουμε πολλά για την προέλευση του κάθε δημοτικού τραγουδιού. Όποιος έγραψε το τραγούδι στην αρχή δεν θεωρούσε το τραγούδι ως δικό του, αλλά το θεωρούσε ως κάτι που μοιράζεται με την κοινότητα για την απόλαυση του κόσμου. Για τον ίδιο λόγο, πολλές φορές δεν ξέρουμε ακριβώς πού ή πότε δημιουργήθηκε ένα τραγούδι. Μόνο ξέρουμε την γενική περιοχή και την γενική εποχή. Και τι γίνεται με τα δημοτικά τραγούδια ενώ περνάει ο καιρός? Συχνά βρίσκουμε ότι οι άνθρωποι έχουν αλλάξει τα τραγούδια, σιγά σιγά και πολλές φορές. Γι' αυτό μπορεί να υπάρχουν πολλές παραλλαγές ενός τραγουδιού. Θεωρείται καλό όταν ένα τραγούδι έχει πολλές παραλλαγές, γιατί αυτό δείχνει πως το τραγούδι ήταν αγαπητό σε πολλούς ανθρώπους. Εντάξει, και τι θα ακούσαμε τώρα? Το πρώτο τραγούδι ονομάζεται Ικαριώτικος, επειδή έρχεται από το νησί Ικαρία. Κάποιες φορές το λένε χρόνια και χρόνια ή η αγάπη μου στην Ικαριά, αλλά είναι το ίδιο. Έχει ως θέμα του την νοσταλγία και την λαχτάρα της πατρίδας. Αυτή η παραλλαγή τραγουδιέται από την Νάσια Κονιτοπούλου. Το άλλο τραγούδι ονομάζεται Μπαίνομαι στα μπέλη. Έρχεται από την Θεσσαλία και εδώ τραγουδιέται από τον Αντώνη Κυρίτσι, ενώ ο Πέτρος Χαλκιάς παίζει το κλαρινέτο. Χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρνώ σαν πουλί περιπλανωμένο, μες στη ξενιτιά, μες στη μοναξιά που δεν την αντέχω άλλο πια. Γιατί νοσταλγώ, γιατί λαχταρώ την αγάπη μου και το χωριό. Έχει μαύρο πόνο στην καρδιά, δίχως συντροφιά, δίχως αγκαλιά, δίχως τα γλυκά μου τα φιλιά. Κι αφού με πονά, κι αφού μ' αγαπά, είναι κρίμα να είναι μοναχιά. Θα πάρω θέλω την απόφαση και θα πάω στο μορφό νησί. Θέλω να της πω πως την αγαπώ και μια μέρα
ζήσουμε, τους καημούς θα λησμονήσουμε. Μες στην Ικαριά και σαν τα πουλιά θα έχουμε κι δυο ζεστή φωλιά. Να πατήσουμε